Γεια σας φίλοι μου, γεια σας καλά μου παιδιά, γεια σας καλοί μου πουλιατζίδες. Τι κάνουμε, πώς πάμε? Καιρό έχω να κάνω βίντεο, Όλο με τα live τώρα καταπιάστηκα αυτές τις μέρες. Καλά είναι τα live, απλά τα βλέπουν εκείνη την ώρα μερικοί και άντε λίγοι αργότερα, κρατάνε πολλή ώρα όμως. 2 ώρες, 1,5 ώρα, ποιος θα κάτσει να τα δει ρε παιδιά, είναι πολύ βαρετά. Αλλά για εκείνη την ώρα, για το ζωντανό, για το χαβαλέ είναι ωραία. Τι έχω σήμερα, τι σας έχω σήμερα? Σας έχω 2 πραγματούδια εδώ πέρα. Ούτε τα ίστρα είναι, ούτε ποτίστρα. Αν και θα μπορούσε άνετα να γίνει, παιδιά, μια ωραιότατη ποτίστρα, Πω, να μπαίνουν εδώ τα πουλιά για να κάνουν μπάνιο. Όχι, παιδιά, μην ξεγελιάστε. Είναι μια ζυγαριά. Ζυγαριά μαγειρικής για γλυκά, για υγρά. Να υπολογίζεις τα γραμμάρια. Και 1 μέτρο. Τι θα το κάνεις, ρε Γιάννη, το μέτρο? Θα μετρήσεις τίποτα? Όχι, δεν πρόκειται για κατασκευή. Πρόκειται για κάτι άλλο. Θα μας χρειαστεί και η ζυγαριά και το μέτρο, η μετροτενία, για να ασχοληθούμε λίγο με αυτά τα πλασματάκια. Με τα ring neck. Θα μάθουμε σήμερα πάρα πολλά για τα ring neck. Όχι όσα μας μαθαίνουν από το ίντερνετ, από το διαδίκτυο, από το YouTube. Θα σας πω αρκετά πράγματα χρήσιμα, τα οποία τα έχω βιώσει και θα σας τα πω από πρώτο χέρι, έτσι, γιατί τα ζω. Τον Άγκος, όπως ξέρετε, τον έχω κάνα χρόνο περίπου. Την Ρόξη την έχω ούτε μήνα, νομίζω. Είναι 2,5 μηνών πάνω κάτω η Ρόξη. Ο Άγκος είναι γύρω, πατάει τα 2, πρέπει να είναι 2 χρονών. Είναι καλά πουλάκια και τα 2 όμως. Πολύ καλά πουλάκια είναι. Η Ρόξη, επειδή είναι μικρό ακόμα και είναι πάνω στην ανάπτυξη, παιδιά, δεν σταματάει να τρώει. Να, τώρα μου δείτε, τρώει σπόρια συνέχεια. Έβαζα μια ποσότητα τροφής όταν είχα μόνο τον Άγκους και μου πήγαινε μια εβδομάδα, παιδιά. Έδινε περισσότερο βάση στα φρούτα ο Άγκους. Έτρωγε όμως και τους σπόρους του, αλλά πολύ αραιά. Από όταν πήρα τη Ρόξη, παιδιά, ένα μπολάκι γεμάτο με διπλάσια ποσότητα από ό,τι έβαζα στον Άγκους, φεύγει μέσα σε μια μέρα. Με έχει βάλει μέσα για μέσα. Αυτό δεν είναι πουλί. Αυτό είναι να το πάρεις, να το δώσεις στον εχθρό σου, να μπει μέσα για μέσα οικονομικά από την τροφή που θα αγοράζει, να πούμε. Δηλαδή, άμα θέλεις να κάνεις σε κάποιον φίλο σου κακό, κάνε του δώρο μια Ρόξη, να μην προλαβαίνει να της αγοράζει φαγητό. Και όχι μόνο σπόρους, και φρούτα. Και μια που αναφερθήκαμε στην τροφή τους, ας ξεκινήσουμε με την τροφή, έτσι όπως το έφερε η ροή. Τρώνε τους σπόρους τους κλασικούς που ξέρουμε, οι οποίοι περιέχουν μέσα ξηρούς καρπούς. Θα προσέξουμε να μην πάρουμε μεγάλη συσκευασία. Εγώ πήρα μια συσκευασία όχι ιδιαίτερα μεγάλη, νομίζω ή 12 ήταν ή 10. Την πήρα όταν αγόρασα τον Άγκους, πριν κάνα χρόνο δηλαδή που έχω τον Άγκους, και ακόμα, παιδιά, έχω τη μισή. Φανταστείτε, δηλαδή είναι πιο οικονομικά και από τα καναρίνια οι παπαγάλοι, να σας πω την αλήθεια. Αλλά τρώνε και περισσότερα φρούτα. Γι' αυτό, αν δεν τους βάζεις φρούτα, θα τρώνε περισσότερη τροφή. Εκεί η κατανάλωση θα είναι μεγαλύτερη. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, στην τροφή είναι πιο οικονομικά από τα καναρίνια. Και δεν είναι να ξεφλουδίσουν κάτι όπως τα καναρίνια που η μισή τροφή πάει στράφη, πάει χαμένη, όπως έχουμε πει. Εδώ είναι καθαρή τροφή και θα την φάει όλη. Είναι βέβαια αναλόγως στο πουλί και τις προτιμήσεις του. Η Ρόξη, έχω προσέξει, δεν τρώει το καλαμπόκι. Ο Άγκους το τρώει. Ας πάρουμε τώρα τα πράγματα από την αρχή με την τροφή τι γίνεται. Θα παίρνουμε πάντα, παιδιά, τροφή όσο μπορούμε να είναι μικρή συσκευασία. Γιατί όσο μεγάλη είναι, επειδή θα αργήσουν, θα μας πάρει κανένα χρόνο να την καταναλώσουν, από τον αέρα και από όλα αυτά θα παγιατήσει. Θα παγιατήσει. Αυτές τις τροφές, παιδιά, εγώ τις δοκιμάζω, τις τρώω. Έχει καρύδι μέσα, έχει φιστίκι, τις τρώω. Δεν είναι ο φρέσκος ο ξηρός καρπός. Πώς παίρνεις καμιά φορά από κάνα ξηροκαρπάδικο το οποίο είναι της πλάκας και τα έχει κάνα χρόνο εκεί πέρα?
άνοστα, νοτισμένα, μπαγιάτικα. Έτσι είναι και αυτά. Γι' αυτό καλό θα είναι να πηγαίνουμε σε ξηροκαρπάδικα τα οποία βγάζουν εκείνη την ώρα τον ξηροκαρπό. Αλλά προσέξτε, να μην είναι αλατισμένα, έτσι. Και αν είναι δυνατόν να είναι ομά. Δηλαδή από παραγωγό που τα φέρνει στο κατάστημα εκείνη την ώρα και τα παίρνεις και είναι ολόφρεσκα. Ακόμα και τα σπόρια που τρώνε, τα ηλιόσπορα, πόσες φορές σας έχει τύχει να πάρετε φρέσκο σπόρι και να μην σταματάτε να το τσακίζετε και να πάρετε συσκευασία που μπορεί να ήταν στο περίπτωρο κάνα μήνα, κάνα 2 μήνες, να το χτυπούσε ο ήλιος, η υγρασία, το κρύο και άλλα τα παγιάτικα. Έτσι είναι και η τροφή για τους παπαγάλους, οι ξηροί καρποί. Μπορείτε να πάτε στα πέλετ, τα οποία εγώ δεν τα συνιστώ, προτιμώ ξηρό καρπό φρέσκο, δηλαδή θα πάω να πάρω 250 γραμμάρια φρέσκο καρύδι. Και αν είναι και ομό ακόμα καλύτερα, αλλά προσέξτε να μην είναι αλατισμένο. Θα φάνε όλους τους ξηρούς καρπούς, τους αρέσει πάρα πολύ το καρύδι, αλλά τρελαίνονται παιδιά για φρούτα. Το αγαπημένο της Ρόξη και του Άγκους είναι το μήλο. Δεν ξέρω στα δικά σας τι παίζει. Εγώ έχω προσέξει ότι το μήλο είναι το αγαπημένο τους. Θα φάνε και αχλάδι, θα φάνε και ροδάκινο, θα φάνε και αγκουράκι, θα φάνε και καρπούζι. Γενικά τρώνε όλα τα φρούτα. Και λαχανικά. Μαρουλάκι θα φάνε όχι πολύ, πιπεριά θα φάνε, καυτερή πιπεριά μάλιστα, κόκκινη φλωρίνης. Τρώνε γενικά, ό,τι τρώμε και εμείς τρώνε και αυτά. Έχουν διαφορά από τα καναρίνια στη διατροφή τους, στις προτιμήσεις τους. Να, η Ρόξη δεν έχει σταματήσει να τρώει, παιδιά. Πάμε σε ένα άλλο σημαντικό θέμα αφού φεύγουμε από την τροφή. Είναι η καθαριότητα. Πρέπει να καθαρίζουμε το κλουβί κάθε μέρα των παπαγάλων, ειδικά όταν τα δίνουμε φρούτα. Τώρα το καλοκαίρι, παιδιά, εγώ με τα αφήσω, το ξεχάσω 2-3 μέρες και τα βάζω μήλα, καρπούζια, όλα αυτά πέφτουν κάτω, ξέρενονται, σαπίζουνε, βρωμάει παιδιά, βρωμάει το δωμάτιο και εκτός αυτού μαζεύονται μυρμήγκια και μύγες. Τα τραβάει η μυρωδιά από τις σάπιες τροφές. Άρα θέλει να καθαρίζουμε κάθε μέρα το κλουβί. Και καλό είναι να βάζουμε και ένα χαρτί, έναν άλλον από κάτω, να το σηκώνουμε, να το πετάμε, να μην λερώνεται και η βάση του κλουβιού, το πλαστικό του δηλαδή. Γιατί το φρούτο κολλάει. Και όταν τα αφήνω εγώ ελεύθερα, παιδιά, πέφτει κάτω στα πλακάκια και σας είπα με σπάτουλα τα βγάζω. Βγαίνουν πολύ δύσκολα γιατί ξέρουν και κολλάνε τα άτιμα και είναι σαν γκόλα. Ωραία. Πάμε λίγο στο χαρακτήρα τους. Είναι πανέξυπνα πουλιά. Πανέξυπνα πουλιά. Πολύ πιο έξυπνα από τα καναρίνια. Δεν θα σε χαρίσουν εκείνη την ωραία μελωδία που σου χαρίζουν τα καναρίνια. Εγώ όμως τη συμπαθώ αυτή τη φωνή τους. Ακόμα και το κράξιμο που κάνουν το συμπαθώ, το γουστάρω, μ' αρέσει. Αφού πολλές φορές παρακαλάω να αρχίσει να τσα, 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 τσα να κάνει. Είναι παιχνιδιάρικα. Τα αρέσει να παίζουν. Θα τα βάζετε πάντα παιχνίδια μέσα. Να, τώρα η Ρόξη βλέπετε, ανεβαίνει πάνω. Παίζει με αυτό που της κρέμασα. Το παιχνιμπίδι. Ένα άλλο που αρέσει πάρα πολύ στη Ρόξη είναι να τσιμπάει την ουρά του Άγκους. Την τσιμπάει και την παίζει. Άμα προσέξετε, θα σας τον δείξω μετά, θα τα πιάσω και στο χέρι μου και τα δύο. Όπως κατεβαίνει η ουρά του, σε μια βάση κάνει γωνία. Επειδή το πιάνει σε ένα συγκεκριμένο σημείο με το ράμφο στη Ρόξη και το τραβάει. Και ο Άγκους νευριάζει και κάνει. Γουρλώνει και τα μάτια του. Χαρακτηριστικό. Από τα μάτια του μπορείς να καταλάβεις πότε ευχαριστούνται κάτι, πότε νευριάζουν. Όταν κλείνει η κόρη τους, είναι ή γιατί θα νευριάσει, θα φοβηθεί, ή γιατί θα είναι ευχαριστημένο. Άμα το δείτε ότι απολαμβάνει το μήλο του, εκείνο το χράτς που κάνει, θα δείτε ότι η κόρη του ματιού του μικραίνει. Μικραίνει από ευχαρίστηση. Πρέπει να τα ζήσετε για να τα καταλάβετε αυτά τα πράγματα. Οι Ρίκνεκ ξεκίνησαν από την Κεϊλάνη και από την Ινδία. Στην Ινδία υπήρχαν κάποιοι ιερείς εκεί πέρα, οι οποίοι ψέλνανε. Και εκείνα τα χρόνια πήραν χαμπάρι ότι οι παπαγάλοι μπορούν να μιμηθούν τον ψαλμό τους. Γιατί ήταν ελεύθεροι παπαγάλοι, κοντά στα μοναστήρια τους εκεί πέρα, ψέλνανε οι ιερείς στην Ινδία και αρπάζαν λέξεις. Οι Ρίκνεκ, τα Ρίκνεκ μάλλον.
Και αυτό τράβηξε πολύ την προσοχή και την περιέργεια των Ινδών, μοναχών, και είναι οι πρώτοι που τα βάλαν σε κλουβιά. Επειδή μιλούσανε. Τα θεώρησαν ότι είναι ιερά πουλιά. Σου λέει μαθαίνουν αυτά που λέμε εμείς για τον Αλλάχ, για ποιο Θεό έχουν οι Ινδοί δεν ξέρω. Και από εκεί ξεκίνησε το κλείδωμα, η φυλάκιση των πουλιών, και από εκεί και πέρα στη συνέχεια της πορείας έγινε εμπόριο. Όπως γίνεται εμπόριο με όλα τα ζωντανά πλάσματα του πλανήτη μας. Δεν τα λέω με κάποια σειρά, έτσι. Τα λέω όπως μου έρχεται. Απλά και κατατοπιστικά, για να τα καταλάβετε. Τα θηλυκά δεν θα βγάλουν ποτέ δαχτυλίδι εδώ πέρα. Όπως ο Άγκος. Το αρσενικό το καταλαβαίνεις από το δαχτυλίδι που θα βγάλει. Εδώ, στο λαιμό του. Γι' αυτό λέγεται ring neck. Δαχτυλίδι στο λαιμό. Έτσι, ring neck. Μόνο τα αρσενικά φοράνε, βγάζουν αυτό το δαχτυλίδι. Μετά από 1,5 χρόνο, όταν θα αρχίζουν να ενηλικιώνονται, πολλές φορές μπορεί να το βγάλει και στα 2 και στα 3 χρόνια. Αλλά μέχρι τα 3 θα το έχει βγάλει σίγουρα το δαχτυλίδι. Τα θηλυκά δεν θα το έχουν το δαχτυλίδι. Ωραία. Να, βλέπετε, παίζουν τώρα. Τώρα σε λίγο θα τα βγάλω έξω, θα τα πιάσω, θα τα μετρήσουμε, θα τα ζυγίσουμε, να μάθουμε τα πάντα. Τι μήκος είναι η ουρά τους, πόσο ζυγίζουνε, τα πάντα όλα. Ρόξη, ένα πουλάκι, καμιά λεξούρα θα πεις. Εκτός του ότι είναι καταπληκτικά πουλιά και πανέξυπνα, μπορούν να πούν και λεξούλες, έτσι. Να μιλήσουνε, να αρπάξουνε κάποιες λέξεις που τους τραβάνε. Άμα έχει η λέξη μια χρειά έτσι παράξενη, εκεί τους τραβάει. Και τι λένε, μαθαίνουν δηλαδή τις λέξεις που γουστάρουν αυτά, χωρίς να ξέρουν τι σημαίνει, έτσι. Ναι πουλάκι μου, ναι Ρόξη, πιάσε εσύ την ουρά του Άγους να νευριάσει. Πιάσε την ουρά του Άγους να νευριάσει. Έλα παιδί μου εσύ, μπράβο. Ένα άλλο που θα προσέξετε, αχταρμά, μπερδεμένα τα λέω, τώρα το είδα. Νεράκι θα το αλλάζετε 2-3 φορές τη μέρα οπωσδήποτε. Επίτηδες δεν το άλλαξα για να φανεί στο βίντεο. Αυτό το πράγμα είναι συνήθες φαινόμενο, παιδιά. Εδώ. Άμα δείτε το νερό τους, τώρα δεν μπορώ να το γυρίσω, θα πέσει το πληκτρολόγιο. Είναι μέσα στην πίχλα, είναι κίτρινο. Είναι γεμάτο τροφές, έχουν τη συνήθεια να τσιμπάνε σπόρους, να τους έχουν στο στόμα τους, να πηγαίνουν να πίνουν και νερό, τα αφήνουν εκεί μέσα. Και αυτό το κίτρινο είναι και από τα φρούτα, αλλά κυρίως από το κατρουλιό τους. Γιατί οι παπαγάλοι κατουράνε σαν τον άνθρωπο περίπου. Βγάζουνε με πίεση μια δόση κατρουλιού, η οποία πάει στο νερό. Όχι μόνο στο νερό, παντού πάει. Και στα πλακάκια πάει και στη βάση του κλουβιού. Και το νερό θέλει συνέχεια αλλαγή, παιδιά. Το είδατε πως είναι. Προσοχή στο νερό. Τα παιχνιδάκια τους είπαμε έχουν την τάση να καταστρέφουν όλα τα παιχνίδια τους. Γι' αυτό το λόγο και τα βάζουμε. Προσπαθούμε να βάζουμε νημάτινα και ξύλινα. Ξύλινα γιατί μασάνε, τα δαγκώνουν, τα καταστρέφουν, τους αρέσει. Μόλις δείτε ότι έχει καταστραφεί, θα το αντικαταστήσετε με κάποιο άλλο. Και αν είναι δυνατόν κάποιο διαφορετικό παιχνίδι. Να έχει ένα κουδουνάκι πάνω, να έχει αυτά τα σωληνάκια που κάνουν θόρυβο με τον αέρα, κάποιο που να κουνιέται, κάτι να κάνει θόρυβο. Τέτοια πράγματα να απασχολούνται για να μην βαριούνται. Γιατί οι παπαγάλοι μπορεί να ζουν, οι ringneck, έχει τύχει να ζήσουν και 50 χρόνια μερικοί, αλλά συνήθως ζουν 20, 25, 30 χρόνια. Έτσι, 30 χρόνια στην καλύτερη περίπτωση. Πάντα όμως να υπολογίζετε ότι μπορεί ένας παπαγάλος να είναι 20 χρονών, αλλά η νοημοσύνη το μυαλό του είναι 3 χρονών. Είναι ένα παιδί. Και όταν φτάσει στα 30 του, εξακολουθεί να είναι ένα παιδί. Δηλαδή έχει το μυαλό ενός 3χρονου παιδιού. Θέλει δηλαδή παιχνίδια να παίζει. Και με εσάς να ασχολείστε μαζί του συνέχεια, μαζί τους, και να έχει και παιχνίδια να παίζει. Πώς θα γίνει, αφού είναι μωρά. Έτσι, Ροξή, θες να βγεις έξω, πουλάκι μου, θα σε βγάλω. Θα σε βγάλω, πουλάκι μου. Λοιπόν, αυτό που θέλει προσοχή, όταν είναι άγριος ο παπαγάλος, το τσίμπημα, το δάγκωμα, παιδιά, είναι
θανατηφόρο να το πω. Δηλαδή άμα σε πιάσει εδώ πέρα, είναι νευριασμένο και το κάνει για άμυνα, θα σε βγάλει κομμάτι σίγουρα. Θέλει προσοχή. Η ρόξη καμιά φορά όταν κρατάω το μήλο και χραπ τρώει το μήλο, καμιά φορά της ξεφεύγει το ράφος και πάει στο χέρι μου, παιδιά. Και σε μια φάση πετάχτηκα από τον πόνο, τρόμαξε και έφυγε. Εκεί θέλει προσοχή. Τα νύχια τους θέλουν προσοχή. Αρπάζουν καλά. Εμένα ανεβαίνει στο κεφάλι μου η ρόξη συνέχεια. Αλλά με τσιμπάνε. Τα νύχια της με τσιμπάνε. Και καμιά φορά η Δημητρόλα το παίρνει στο χέρι. Δεν θέλει γιατί της τσιμπάνε τα τέτοια. Τα νύχια. Τα νυχάκια τους. Εντάξει, δεν θα σε κάνει σημάδι και αυτά. Αλλά νιώθεις ένα τσιμπηματάκι. Έχουνε μητερά νυχάκια. Πώς να κάνουμε. Πώς να το κάνουμε. Τι άλλο να πούμε. Τα αφήνουμε ελεύθερα κάθε μέρα, έτσι, να ξεμουδιάζουνε. Τα βάζουμε τραγουδάκια να ακούνε συνέχεια. Τους αρέσει να ακούνε τραγούδια. Τα μιλάμε, τα σφυρίζουμε. Και άγριο να είναι το πουλί, σιγά σιγά μπορείς να το ημερέψεις. Εγώ ήδη όπως είχατε δει σε 2-3 βίντεο, τον έμαθα να κάνει ένα σφύριγμα και να κάνει και τη γατούλα. Από εκεί και πέρα δεν ξανασχολήθηκα όμως. Δεν ξανασχολήθηκα, δεν είχα το χρόνο. Θέλει συνέχεια να ασχολείστε. Και πιστεύω ότι άμα είχα το χρόνο, ο Άγκους κοντά στη ρόξη που είναι ερέμη, θα ερεμούσε και ο Άγκους. Και όχι το αντίθετο. Που μπορεί να συμβεί όμως και το αντίθετο, έτσι, δεν λέμε. Να αγριέψει και η ρόξη. Όταν είναι έξω και βλέπει τον Άγκους με το που πας κοντά του φεύγει, το βλέπει και η ρόξη και με το που θα πας θα φεύγει και αυτή. Όχι από φόβο, από συνήθεια. Σου λέει, με το που πάει φεύγει. Θα σου κάτσει να φύγω κι εγώ, γιατί να κάτσω. Άμα είναι όμως να τη δώσω ένα ωραίο μιλαράκι, ξέρετε τι ωραία θα κάτσει η ρόξη. Ο Άγκους δεν θα κάτσει μούχλα γιατί με φοβάται ακόμα. Αλλά η ρόξη, έλα πουλάκι. Έλα ρόξη, έλα. Έλα, ήρθε η ώρα να βγει η ρόξη. Τον Άγκους να μην το βγάλω από τώρα. Άγκους, όχι εσύ. Μπράβο, βγήκε η ρόξη. Έλα πουλάκι μου. Έλα φάμε μήλο. Άντε πουλάκι. Πουλάκι. Ρόξη, πουλάκι. Θες εσύ. Johnny the Fox. Johnny the Fox. Έλα φάμε μιλαράκι. Άμα είχα τώρα κοντά την κάμερα στο μάτι, θα βλέπετε πώς διαστέλλεται και συστέλλεται αυτή από ευχαρίστηση. Επειδή του αρέσει. Έλα να φάμε. Κάτσε να κλείσουμε να μην φύγει ο τραχανάς. Θα τον δούμε μετά τον τραχανά. Έλα Ρωσακό. Έλα αγάπη μου. Έλα στο χέρι. Ωραίο μήλο. Δεν ασχολούμαι, παιδιά, καθόλου μαζί της. Κακός, πολύ κακός. Ενώ το πήρα για αυτό το λόγο από μικρό, για να ασχολούμαι κάθε μέρα. Παιδιά, δεν ασχολούμαι καθόλου. Ειλικρινά δεν ασχολούμαι. Ντροπή που το λέω, αλλά δεν ασχολούμαι καθόλου. Να. Θα έρθει στο κεφάλι μου, θα παίξει, θα με τσιμπήσει στο μέτωπο. Έχει ένα συγκεκριμένο σημείο που της αρέσει να με τσιμπάει. Κάποια ελιά, δεν ξέρω τι. Τώρα το μυαλό της είναι βέβαια στο μήλο. Έλα πουλάκι. Μπράβο πουλάκι, έλα να φας μήλο εσύ, έλα. Τι ωραία θα έρθει. Έλα. Μπράβο πουλάκι, φάει, έλα. Πω χράτς, πω πίνες, για να την βάλουμε κοντά στο μικρόφωνο. Να ακούγεται το χράτς, έλα. Φάει εσύ χράτς. Έλα κοντά στο μικρόφωνο, να δυναμώσω και το μικρόφωνο. Νόστιμο. Φάει. Ο Άγκος τρελαίνεται τώρα. Φάει. Όχι το δάχτυλό μου ρε βλάκα. Τα ακούτε? Να του χαμηλώσω το μικρόφωνο, μην το ξεχάσω. Λοιπόν, είναι ικανή να κάτσει μια ώρα μέχρι να το φάει. Τι, μια ώρα θα το τσακίσει αυτή τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, είναι ευκαιρία να τη ζυγίσουμε τώρα. Να δούμε πόσα γραμμάρια είναι ένα ρίγνε. Πιστεύω πλησιάζουν τα 400 γραμμάρια. Τώρα εντάξει, η ρόξη είναι πιο μικρή. Δεν θα πάρω την τάρα από το μήλο τώρα. Εντάξει, το μήλο πόσο ζυγή να έχει. Σάπως ξέρω και πώς λέει αυτή η ζυγαριά. Silver Crest. Λοιπόν, θα βάλω το μήλο στη ζυγαριά για να πάει να πατήσει αυτό το καλό το πουλάκι. Σώπαρε, 30 γραμμάρια είναι το μήλο. Έλα, φάει μήλο. Ναι.
Έλα αγάπη μου, τι κάνεις? Καλά είσαι? Τι καλά ρε Δημητρά, πήγες διακοπές και βρέχει συνέχεια, ούτε μπάνιο έκανες, αποκλείεται. Α, πρόλαβες, έκανες ένα. Μπράβο ρε Δημητράκο, τώρα εγώ κάνω ένα βίντεο εδώ και έχω και τη ρόξη και έρχεται στο κεφάλι μου, τρώει. Εσύ πώς περνάς? Στην πλάτη μου έρχεται. Περνάς. Βρέχει εκεί πέρα τώρα. Και εδώ βρέχει, και χθες έβρεχε και σήμερα βρέχει, αλλά έχει ωραία δροσούλα, έτσι. Εσύ βέβαια θέλεις να έχεις ζέστη για να κάνεις μπανάκι, δεν πειράζει, θα κάνεις. Θα στρώσει ο καιρός, έχεις χρόνο ακόμα, έχεις να κάτσεις εκεί 2 μήνες, μια χαρά θα είσαι. Τι άλλο κάνεις? Δεν πιστεύω να βαριέσαι. Αου, τι κάνεις ρε Ρόξη? Με τσίπησε στο λαιμό σε μια ελιά που με πόνεσε. Έλα. Τι τηλεόραση, βιβλία δεν έχεις να διαβάσεις? Τα διάβασες κιόλα? Το μικρόφωνο έκλεισες ρε Ρόξη. Πλάκα έχει. Πες μου κανένα νέο. Παππούδες τι κάνουνε? Καλά είναι? Άντε. Το νοικιάζουμε πες τους 1.000 ευρώ τη μέρα πες. Παραθαλάσσιο είναι, με αυλή έξω, με ξαπλώστρες έχω βάλει εγώ, κούνιες. 1.000 τη μέρα πες τους. Άμα θέλουνε. Αν δεν θέλουνε, ας πάνε νοικιάσουν νοικιαζόμενο με 60 ευρώ τη μέρα. Εγώ έτσι γουστάρω, μαγκιά να πούμε. Ναι παιδί μου. Καλά μόνο. Με έχεις πάρει και πιο νωρίς, αλλά ηχογραφούσα ένα τραγούδι και δεν είχα τα ακουστικά, δεν σ' άκουσα. Καλά παιδί μου. Ωραία. Έγινε, άντε, φιλάκια, θα τα πούμε. Τώρα πήγε στη ζυγαριά, παιδιά. Είναι ευκαιρία να ζυγίσουμε. 30 γραμμάρια το μήλο. Γιατί δεν την πιάνει? Επειδή είναι στην άκρη. Ή ό,τι να είναι, λέει. Έλα να ζυγιστούμε. Έλα πουλάκι. Έλα να ζυγιστούμε, έλα. Έλα στη ζυγαριά. Έλα να ζυγιστούμε, έλα. Άντε πουλάκι. Άντε πατάκια μου. Τι ματάκια είναι αυτά? Jolly the Fox. Άμα θα τη μάθω να λέει Jolly the Fox, θα την πουλήσω παιδιά 5.000 ευρώ, Δεν θα βρεθεί κάποιος αγοραστής. Έλα. Μασκότ. Μπράβο τη Ρόξη. Δεν ξέρω, δεν μου ζυγίζει. 0 δείχνει εδώ. Mode. Άντε ρε Ρόξη, πόσα γραμμάρια είσαι παιδί μου? Επειδή είναι στην άκρη γι' αυτό. Έλα σε μένα, έλα στο χεράκι μου, έλα. Αρχίζει και δεν θέλει να την πιάνω τώρα. Θέλει μόνο στο χέρι να κάθεται. Άμα πάει να την πιάσεις δεν τα άρεσε. Αν και κάτι άλλο δεν θέλουν να τα πιάνεις. Έτσι να τα ψιλοχαϊδεύεις, ναι, αλλά να τα πιάνεις στη χούφτα σου και αυτά δεν θέλουν. Θέλουν την ελευθερία τους. Πάση περιπτώσει. Τώρα μην κάτσω και την ανησυχώ, αλλά πρέπει να είναι γύρω στα 400 με 500 γραμμάρια. Ένα ring neck. Δεν θα μετρήσω τη Ρόξη γιατί είναι πιο μικρή. Δεν θα μπορέσω να βρω τα μέτρα της. Θα ζυγίσουμε όμως τον Άγκους και πάμε να τον πιάσουμε με το γάντι. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Με το γάντι και θα τον μετρήσουμε. Λοιπόν, Άγκους λέω, Ρόξη, έλα. Έλα να σε ζυγίσω, άντε παιδί μου, έλα. Ανέβα πάνω. Μπράβο. Ναι, αλλά εκεί είσαι στην άκρη, Ρόξη, δεν σε ζυγίζει εκεί πέρα. Τώρα λέει 0 γραμμάρια, τώρα λέει 2. Τι είναι αυτό το πράγμα? Έλα. Βλέπετε όταν πάνω την πιάσω φεύγει. Δεν θέλει να την πιάνει. Έλα να σε πιάσω τώρα. Άντε. Έλα. Ρόξη. Έλα. Ρόξη. Πουλάκι. Έλα γιατί δεν το φάει ο Άγκους. Τελείωνε. Τέλος πάντων. Πάμε να ανοίξουμε τώρα και τον Άγκους. Να πάρω το γαντάκι μου όμως.
Αυτό είναι λίγο σκληρό. Είχα ένα μάλινο, τώρα δεν ξέρω πού είναι το βρω. Όχι, είναι και αριστερό. Δεν με βολεύει το αριστερό. Εντάξει. Βρήκα το δεξί. Και τι γαντάκι, διαφημιστικό έτσι. Φέλκο. Τα καλύτερα ψαλίδια κλαδέματος. Ελβετικά, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να πιάσουμε τώρα τον Άγκους. Να δείτε πως τσίριζει κιόλα, Έλα εδώ. Παιδιά με τσιμπάει τώρα και πονάει, φανταστείτε. Κάτσε καλά. Όχι, παιδιά πονάει. Ήσυχα τα γόρι μου, ήσυχα. Δεν τον έπιασα και καλά. Κοιτάξτε παιδιά, κοιτάξτε το μάτι του πόσο άγριο είναι, κοιτάξτε. Πονάει, τσιμπάει. Χωρίς γάτι παιδιά δεν γίνεται. Πού να τον μετρήσω τώρα αυτόν. Δεν σε έπαιξε καλά. Έλα, ήσυχα. Κάτσε καλά, βρε. Ρε, τι δύναμη είναι αυτή που έχει, ρε, εσύ. Πω. Η ουρά του, παιδιά, είναι στους 25 πόντους. Ολόκληρος είναι. Ολόκληρος από το κεφάλι μέχρι την ουρά. Φτάνει 40 πόντους. Βλέπετε η ουρά του πως είναι, Αυτή εδώ είναι η κεντρική ουρά του, η μεγάλη. Και αυτές είναι τα πούπουλα τήσεις. Για να μπορεί να υπολογίζει το στρίψιμο και το παρκάρισμα, να το πω έτσι. Τα πόδια του εδώ πέρα. Κοιτάξτε πόσο δυνατά κρατάει. Εδώ κοιτάξτε, δεν φεύγει παιδιά. Πόσο δυνατά γραμπώνει. Πω εδώ. Έλα γόρι μου. Τώρα έχει και ζέστη και ζεσταίνεται. Τώρα αυτό που το βλέπει η Ρόξη δεν είναι καλό, γιατί πανικοβάλλεται και η Ρόξη. Αλλά η Ρόξη είναι, κοιτάξτε. Έλα, έλα. Τι κάνει η Ρόξη, γιατί φωνάζει ο Άγκους. Έλα, πάμε μέσα. Να τον ζυγίσω, πού να τον ζυγίσω, γίνεται να τον ζυγίσω αυτόν τον τραχανά. Τον αγριάνθρωπο. Ρόξη, τι έκανε ρε, τι έκανε ο Άγκους. Γιατί φώναζε έτσι ο Άγκους. Πουλάκι μου. Είπαμε πολύ δυνατό ράμφος, παιδιά. Αν προσέξετε, έχει το πάτημα από την τέτοια του, από την τζιβιά του. Κάπου εδώ πρέπει να είναι, εδώ το νιώθω. Με γάτι. Φανταστείτε να μην είχα το γάτι. Θα με είχε βγάλει κομμάτι, παιδιά. Θα με είχε ματώσει σίγουρα. Εκεί θέλει προσοχή όταν είναι άγριος ο παπαγάλος. Τι είναι ρε. Κάτι τον ενοχλεί το δαχτυλίδι αυτές τις μέρες. Τον Άγκους, δεν ξέρω γιατί. Να βλέπετε, πάει να πετάξει και πετάει το πόδι του σταθερό. Βλέπετε. Κάτι τον ενοχλεί το δαχτυλίδι. Έχουμε πει όλα αυτά. Η τιμή του είναι γύρω στα 180 ευρώ. Σε κάποια άλλα χρώματα μπορεί να φτάσει και τα 200. Η Ρόξη παράδειγμα μπορεί, επειδή είναι αλμπίνο άσπρη, μπορεί να τη βρεις και με 200. Το πράσινο μπορείς να το βρεις με 160 επειδή είναι πιο κοινό. Το μπλε στα 180, μπορεί και 200 καμιά φορά, και το ποστάσιο όπως είπαμε, το εταιρείο. Και το κίτρινο. Και το κίτρινο στα 200 θα το βρεις, επειδή είναι λίγο πιο σπάνιο, και άμα έχει και κανένα συνδυασμό κίτρινο με πράσινο, αναλόγως βέβαια αυτός που θα σου το πουλήσει, τι τιμή θα σου πει. Έλα, φάει μιλαράκι. Θα ήθελα πάρα πολύ να ήταν ο Άγκους, να τον είχα από μωρό ρε παιδιά, αλλά εντάξει. Τον είδα σε ένα μαγαζί, λέω τι ωραίο που είναι αυτό, τι ωραίο χρώμα είναι, δώσ' το. Πόσο έχει, μου λέει 180. Πάρτα, λέω. Και μου το πιάσε η γυναίκα, 2 γυναίκες ήταν στο pet shop εκεί, βάλαν γάντι να τον πιάσουν. Λέω, θέλετε να τον πιάσω εγώ. Όχι, άστο, δεν πειράζει. Το πιάσε αυτή με γάντι, παιδεύτηκε μέχρι να τον βγάλει.
Μπορεί να μην ήταν τόσο άγριος και να αγριεύτηκε από εκείνη την περίπτωση που τον πιάσανε. Γιατί σας λέω, παιδιά, ένα 5 λεπτό προσπαθούσε να τον πιάσει. 2 γυναίκες μαζί. Η μία λέει: άσε, δώσε το κάτι σε μένα να προσπαθήσω εγώ καλύτερα. Δεν μπορούσα να τον πιάσουν. Και από μέσα μου εγώ έλεγα: αφήστε με να το πιάσω τα κατακοτοπολί. Μην το παιδεύετε να πούμε. Και αυτό που το έκανα τώρα τον πέδεψα. Δεν πειράζει, θα κάνω και ένα πανάκι μετά να δροσιστούν. Άρα έχουμε γύρω στα 500 γραμμάρια λογικά θα είναι. Δεν μπόρεσα να ζυγίσω τη ρόξη. Ή κάτσε να πιάσω και τη ρόξη. Άμα κάτσει, ας πιάσω λίγο και τη ρόξη. Μισό λεπτό. Ρόξη, έλα πουλάκι. Έλα σήμερα. Έλα, έχουμε μιλαράκι. Έλα πουλάκι. Έλα πουλάκι. Έλα πουλάκι. Έλα πουλάκι. Έλα. Στο χέρι μου θα κάτσει, αλλά μόλις θα πάω να το πιάσω, δεν θέλω να το πιάνεις, ενώ έτσι είναι φυλακή. Εκτός άμα τον ξεγελάσεις, πας λίγο έτσι πονηρά, βλέπετε ότι καταλαβαίνει ότι θα το πιάσεις και τον κάνεις μια έτσι. Να τη ρόξη, βλέπετε. Ούτε θα φωνάξει ούτε τίποτα. Το μόνο που θα κάνει είναι να προσπαθήσει να φύγει από τη χούφτα σου γιατί θέλει την ελευθερία του. Να η ρόξη. Για να σε ζυγίσουμε, να σε μετρήσουμε και εσένα. Πολύ ώρα κρατήσει το βίντεο, δεν πειράζει. Εσύ Ροξάκο είσαι 2,5 μηνών και η ουρά σου είναι στους 15 πόντους. Ολόκληρη είσαι. Είδε τώρα το μέτρο και φοβήθηκε. Ολόκληρη είσαι. Ήσυχα, μη σε κάνω και στενάγρια, δεν κάνει. Έτσι. Μην φοβάσαι, παιδί μου. Εσύ είσαι γύρω στους 30. 30 παρακάτι. Η Ροξάκο. Για να την βάλω και στη ζυγαριά τώρα, μια που την έπιασα. Αν και δεν θα κάτσει, θα φύγει αμέσως. Είσαι. Μηδενίζει τώρα. Κάτσε Ροξάκο, κάτσε. Κουνιέται τώρα και έχει τρελαθεί η ζυγαριά, δεν μπορεί να βγάλει άκρη. Όχι, δεν μπορεί να ζυγίσει γιατί κουνιέται. Κουνιέται το Ροξάκι μας. Λοιπόν, παιδιά, κράτησε πολύ το βίντεο. Είπαμε μερικά πράγματα πολύ στο χύμα, πολύ στο λαϊκό. Κάτι άλλο μα ξέχασε, δεν ξέρω, να τελειώνει και η μπαταρία της κάμερας, φανταστείτε. Από καφέ, παιδιά, ξέχασα να πιω το καφέ μου. Κρύωσε. Δεν κρύωσε πάρα πολύ. Πώς το ξέχασα, ρε φίλε. Πω και τσιγάρο θέλω να κάνω. Ροξάκο, έλα. Τσιγαράκι. Έλα. Δεν θες. Θέλει να την ασχοληθώ μαζί της με τη ρόξη γιατί πιστεύω θα χάσω την μπάλα κακώς. Γιατί άμα αρχίσει να γρεύει κι αυτή. Λοιπόν, αυτά ήταν, παιδιά, για τα ring neck. Είναι αξιολάτευτα πουλιά, πανέξυπνα, παιχνιδιάρικα. Περνάτε ευχάριστα την ώρα μαζί τους. Είναι πολύ καλή συναγερμή. Δηλαδή, άμα τον έχετε έξω στο κλουβί και έχει καναρίνια και έρθει κάποια γάτα ή κάποιο σαΐνι, ειδοποιεί, φωνάζει. Είναι καλός φύλακας. Και άμα έρθει και κλέφτης, και δει κάποιον που δεν το ξέρει, θα αρχίσει να φωνάζει. Εμάς μας ξέρει, εμένα με ξέρει, φωνάζει διαφορετικά. Ένας φίλος μου έχει πει κάποτε, εμένα ο ring neck μου, φίλε Γιάννη, από την Αθήνα ήταν ο φίλος, μου έσωσε τα καναρίνια μια μέρα. Λέω γιατί ήμουνα μέσα με τη γυναίκα μου, όλοι καθόμασταν και ακούω σε μια φάση ένα παράξενο ηχό έκανε ο ring neck απ' έξω στο μπαλκόνι που τον είχαμε. Λέει η γυναίκα μου, γιατί κάνει έτσι, δεν το έχει ξανακάνει. Και βγήκαν έξω, παιδιά, και προλάβανε το σαΐνι που ήταν έτοιμο να ορμήξει στα καναρίνια. Το κατάλαβε ο παπαγάλος και φώναζε. Φώναζε για να το τρομάξει για να φύγει. Κατάλαβε ότι είχε σκοπό να πειράξει τα πουλιά. Και βγήκε ο φίλος μου έξω, μετά από το κάλεσμα του παπαγάλου του ring neck, και πρόλαβε τα καναρίνια του. Καλό θα είναι να παίρνετε από κάποιο καλό εκτροφέα, όπως πήρα εγώ από το φίλο μου τον Άρη, από την Κομοτηνή, να έχει και το χαρτί, το τεστ του DNA, το οποίο στην ουσία είναι και βοήθημα υγείας, αλλά περισσότερο είναι για το φύλλο του πουλιού. Δεν μας χρειάζεται όμως, γιατί είπαμε, το δαχτυλίδι είναι καραντήσιμα. Ότι αυτό που έχει δαχτυλίδι είναι αρσενικό 1000%. Αυτό που δεν έχει δαχτυλίδι είναι θηλυκό. Αλλά απλά επειδή ο εκτροφέας θέλει από μικρό να ξέρει τι είναι, γιατί θα το πουλήσει. 180 ευρώ θα πάρει. Δεν επεξεγέλασε. Δηλαδή να του ζητήσει ένα αρσενικό ring neck και να σου φέρει θηλυκό. Δεν είναι κανένα που έχει 20, 30, 40 ευρώ. Σου λέει ρε φίλε, 180 ευρώ σου δώσα και με κορόιδεψες. Και επειδή δεν θέλει να εκτεθεί ο εκτροφέας, γι' αυτό τα στέλνουν από μικρά, επειδή μπορούν από μικρά να καταλάβουν το φίλο τους,
τα στέλνουν για να σιγουρευτούν ότι είναι αρσενικό, από ημερών και όλα ακόμα. Παίρνει το πιστοποιητικό, αυτό τη ταυτοποίηση ότι είναι αρσενικό, και από εκεί πέρα έχει το κεφάλι του ήσυχο, σου δίνει και το χαρτί και ξέρεις ότι πήρες αρσενικό ή θηλυκό παπαγάλο. Λοιπόν, κράτησε πάρα πολύ το βίντεο, παιδιά. Έχουν και άλλα πολλά στοιχεία και χαρακτηριστικά που μπορούσαμε να πούμε. Εντάξει, είπα αυτά τα πιο βασικά. Όποιος θέλει, για να τελειώσω, όποιος θέλει πάντως να αγοράσει ένα παπαγάλο, ειδικά ένα ringneck, παιδιά, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Θα περάσει ευχάριστα μαζί του και θα τον έχει πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή θα γίνει φίλος του. Φίλος του. Και άμα είναι πιτσιρικάς, θα τρελαθεί, παιδιά. Θα τρελαθεί από τη χαρά του, θα παίζει με το κινητό του, θα του βάζει ήχους, θα πηγαίνει, θα παίζει με το κινητό, θα παίζει με τα κλειδιά του, θα βάζει μπαλάκια κάτω, παιχνίδια θα παίζει, θα διασκεδάζει και ο πιτσιρικάς μαζί με το ringneck. Και ο μεγάλος διασκεδάζει, του κάνει παρέα, του κάνει συντροφιά, παιδιά. Τρώω εδώ πέρα, έχω το φαΐ μου και έρχεται και τρώει μαζί μου. Τέτοιο πράγμα. Πολύ καλός φίλος, πολύ καλή συντροφιά, και δίνεις μόνο ένα ποσό 160-180 ευρώ, για πάντα το δίνεις. Από εκεί και πέρα οι τροφούλες και το νεράκι, τα οποία πιστέψουμε δεν κοστίζουν τίποτα. Αλλά θέλει καθαριότητα, θέλει προσοχή και να τα αγαπάς, να τα εκπαιδεύεις και να ασχολείσαι συνέχεια μαζί τους. Για να τα πας καλά και να είναι ευχαριστημένο και το πουλί και εσύ. Λοιπόν, αυτά ήταν για αυτά που ήθελα να πω για τα ringneck, από την εμπειρία μου, έτσι, αυτά που έχω ζήσει εγώ, ό,τι πρόλαβα να πω, ότι θυμήθηκα τώρα. Κάτι άλλο, άμα έχετε κάποια απορία που μου διέφυγε να πω, γράψτε στα σχόλια, παιδιά, κάτω, να σας λύσω την απορία. Φιλάκια. Το βράδυ θα έχουμε live, έτσι, 9 η ώρα σήμερα. Θα γίνει χαμός. Πάμε γερά, ρε!